How would you like to be remembered by people? I don't mean that you're going to die tomorrow, thank God you're not. But what would you like your obituary to say? That I have never thought of. And I hope that I will, up to the very last breath, not think of it. Because I think so. The moment people begin to think of their obituaries, they start to be scared, they don't dare to do things, and they lose their vitality, as we are here on Earth. And we're doomed to be on this Earth. We should try to make life as decent as possible. That is really, very simply, the basis of my political ideology. That's what politics is about. Tunnelgatan vid Sveavägen. Ja. En kille som har blivit skjuten. Vad är det? Akutmottagningen är ansatt affär. Några få minuter, en man skjuten i bröstet. Hur går det med nu? Kommer han överleva? Nej. Nej. Olof Palme. Vad sa? Palme är det. Det är sant. Vår statsminister. Ja. Med vår sjukvagn säger det här. Sjukvagnen säger att det är Palme. Ja. Hallå? Statsministern är skjuten på Sveavägen. Va? Det finns ett hav. Cite an old countryman of mine who went over to the United States and became a labor organizer, Joe Hill. He said, "Don't mourn, organize."
Och jag är demokratisk socialism. Med stolthet och med glädje. Jag blev det när jag for omkring i Indien och såg den fruktansvärda fattigdomen, fast en del var oerhört rika. När jag for runt och såg en ännu mer förnedrande fattigdom på sätt och vis i Förenta staterna. När jag som mycket ung kom öga med kommunismens ofrihet och förtryck och människoförföljelse i kommuniststaterna. När jag kom till nazisternas koncentrationsläger och fick se dödslisterna på socialdemokrater och fackföreningsmän. Jag blev det när jag fick klart för mig att det var socialdemokratin som bröt marken för demokratin i Sverige. När jag fick klart för mig att det var socialdemokratin som lyft landet ur fattigdom och arbetslöshet med 30-talets krispolitik. Och när jag själv fick vara med och arbeta för ATP och fick möta de privilegierade socialismkampanjer när vanliga löntagare ville trygga sin ålderdom. För det var det ni höll på med då. Och när jag ser in i den framtid de borgerliga tydligen har att erbjuda, där löntagarna ska bli fattigare och de rika rikare, där den sociala tryggheten blir bräckligare och lyxbåtarna fler, där solidariteten blir svagare och egoismen starkare, där de starka kan ta för sig och de svaga får ta skeden i vacker hand. Visst är jag demokratisk socialist. Στη Σουηδία, Σούλοφ Πάλμε είναι νεκρός. Δολοφονήθηκε χτες το βράδυ στις 11:04 στο κέντρο της Στοχόλμης. Ο Ούλοφ Πάλμε και η γυναίκα του είχαν πάει σε κεντρικό κινηματογράφο της Στοχόλμης και γύριζαν με τα πόδια στο σπίτι τους. Δεν τους συνόδευε προσωπικό ασφάλειας. Ο Ούλοφ Πάλμε ήταν ο πρώτος Σουηδός πρωθυπουργός που επισκέφθηκε επίσημα τη χώρα μας τον Αύγουστο του 1983. Τους δεσμούς του με την ελληνική κυβέρνηση είχε δημιουργήσει πολύ παλιότερα, την περίοδο της 7 ετίας, όταν η σουηδική κυβέρνηση και ο Πάλμε προσωπικά είχαν βοηθήσει επίσημα και ανεπίσημα στον αγώνα κατά της Χούντας. Ο Ούλοφ Πάλμε ήταν εξάλλου, όπως και ο Ανδρέας Παπανδρέου, από τους 6 ηγέτες της κίνησης για την ειρήνη και τον αφοπλισμό και είχε υποστηρίξει την ιδέα της απείραυλης ζώνης στη Βόρεια Ευρώπη. Αναμειγμένος σε όλα σχεδόν τα πολιτικά θέματα που τα επηρέαζε τις περισσότερες φορές καθοριστικά, ο Ούλοφ Πάλμε θα περάσει στην ιστορία σαν ο μεγάλος ηγέτης μιας μικρής χώρας που είχε πάντα το θάρρος να εκφράζει ελεύθερα τη γνώμη του. Η πολιτική ζωή έγινε πολύ φτωχότερη μετά τη δολοφονία του και η Ελλάδα έχασε ένα φίλο. Ναι, θυμάμαι ότι όταν πρωτοήρθα στη Στοχόλμη το 1970, έναν από τους πρώτους Σουηδούς που συνάντησε τότε ήταν τον Ούλοφ Πάλμε. Και συνδεθήκαμε, μας βοήθησε πάρα πολύ στον αγώνα που κάναμε για την αποκατάσταση της δημοκρατίας στη χώρα μας. Εγώ συμμετείχα σε ορισμένες προεκλογικές περιοδίες που έκανε ο ίδιος ο Πάλμε. Και κατά κάποιο τρόπο συνέδεσα μέσα μου την Σουηδία με τον Πάλμε. Τώρα πρώτη φορά είμαι στη Σουηδία. Δεν υπάρχει ο Πάλμε και είναι κάτι που δεν μπορεί κανείς να το συνειδητοποιήσει. Εγώ προσωπικά δεν μπορώ να το φανταστώ ότι μπορεί να υπάρξει σήμερα η Σουηδία χωρίς τον Πάλμε. Είναι μια τραγωδία μεγάλη, όχι μόνο για τους Σουηδούς, αλλά για όλους εμάς που αγαπάμε τη Σουηδία, αλλά κυρίως αγαπάμε την ειρήνη και αγαπάμε ελευθερία και αγαπάμε τους ελεύθερους ανθρώπους που ανήκουν σε όλο τον κόσμο. Και ο Πάλμε ήταν ένας από τους λίγους αυτούς που υπάρχουν σήμερα στον κόσμο. Ένας ιδεαλιστής, πραγματικά ιδεαλιστής. Thank you.
Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Σήμερα έχουμε τη χαρά να σας παρουσιάσουμε το βιβλίο του Γιώργου Λογοθέτη για τη ζωή και το έργο του μεγάλου Σουηδού πολιτικού Ούλοφ Πάλμε. Το πάθος του για ειρήνη και ελευθερία, η ειλικρίνεια και ο συνεπής πολιτικός του λόγος συγγραφούν την προσωπικότητα του μεγάλου Σουηδού ηγέτη. Ο συγγραφέας έζησε 25 χρόνια στη Σουηδία και γνώρισε από κοντά τον Πάλμε. Με το βιβλίο αυτό, ο Γιώργος Λογοθέτης φιλοδοξεί να συμβάλλει στον αναγκαίο πολιτικό διάλογο και στην κατάθεση συγκεκριμένων προτάσεων για να βγει η Ελλάδα από την πολύπλευρη κρίση που την μαστίζει τα τελευταία χρόνια. Να σημειωθεί ότι έχουν γραφτεί πάνω από 15 βιβλία για τον Πάλμε, αλλά είναι πρώτη φορά που γράφεται βιβλίο από μη Σουηδό. Γεγονός που έχει γίνει γνωστό στη Σουηδία και έχει εντυπωσιάσει το κοινό. Να σημειώσω ότι σήμερα την εκδήλωση, την απόψινη, η εκδήλωση μεταδίδεται ζωντανά από τη Δημοτική Ραδιοφωνία Λευκάδος
το ραδιοφωνικό σταθμό Καριάς στα 96,7 στα FM και μέσω διαδικτύου από τον ιστότοπο 967.gr. Ήταν να παραστεί ο Μητροπολίτης κύριος Λευκάβος και Κιθάκης κύριος Θεόφιλος, αλλά λόγω συμμετοχής του σε σύναξη στην Ιερά Συνόδου στην Αθήνα δεν γίνει μαζί μας. Τον εκπροσωπεί όμως ο πάντερ Γεράσιμος Ζαμπέλης, ο οποίος παρακαλώ να ανεβεί στο βήμα. Αγαπητοί μου, αγαπητέ φίλε, κύριε Γιώργο Λογοθέτη, δημιουργική συγγραφέα, εκπροσωπώντας το σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, ο οποίος ως Συνοδικός Σύνεδρος στην Διαρκή Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας της Ελλάδος είναι αναγκασμένος κάποιες μέρες του κάθε μηνός να παρευρίσκεται σε συνοδικές συνάξεις στην Αθήνα, να μεταφέρω καταρχήν τα θερμά του ευχαριστήρια για την πρόσκληση που απευθύνατε σε αυτόν να παρευρεθεί απόψε σε αυτή την όμορφη εκδήλωση για αυτόν τον πολιτικό, τον σημαντικό πολιτικό, ο οποίος αρκετά χρόνια σηματοδότησε μια άλλη πνοή στα πολιτικά πράγματα, όχι μόνο της πατρίδος του, αλλά και γενικότερα. Και να μεταφέρω τις ολοκάρδιες ευχές του για τη συνέχιση της δημιουργικής πνευματικής σας εργασίας και την κατάθεση στο πνευματικό χρηματιστήριο της πατρίδος μας και όχι μόνο, για να μπορούμε να προβληματιζόμαστε και μέσα από ένα υγιή προβληματισμό να οραματιζόμαστε και μέσα από ένα υγιή οραματισμό να κινούμαστε και να δημιουργούμε. Σε μια κοινωνία ή σε μια κοινότητα ζωής όπου σύρεται με τα φυσικά άστεγη και κοσμοθεωριακά κενή, όπου η ιδεολογική της προσανατολισμή είναι αβαθής και άριζη, είναι πολύ φυσικό, αυτονόητο θα λέγαμε, να κυριαρχούν διαβρωτικά και αιμάτινα το δίκαιο της πυγμής και να εξουσιάζει καταθλιπτικά, ισοπεδωτικά και αποδομητικά ο φοβερός νόμος των λύκων. Πάντοτε, χθες και σήμερα. Απέναντι σε αυτή την αδιφάγο πραγματικότητα, οι όρθιες συνειδήσεις γίνονται ιερό και αδιαπραγμάτευτο τείχος αντίστασης. Στο σκοτάδι που εφιαλτικά πυκνώνει, με το λόγο και τη ζωή τους μετατρέπονται σε κεριά ελπίδος και πνίγουν το σκοτάδι. Μιλούν διαμαρτυρικά, διδάσκουν διαφωτιστικά. Μια τέτοια δυναμικής και αντοχής συνείδηση αποκαλύπτεται στο βιβλίο του φίλου Γιώργου Λογοθέτη. Δισεύρεται όντως στους σημερινούς πολιτικούς χώρους τέτοια συνείδηση. Μοιάζει, όπως το επισημαίνει και το υπογραμμίζει σε άλλη ευκαιρία ο κριτικός λυράρης του πνεύματος, ένας νυχτοφύλακας στην ιδεολογική και κοινωνικοπολιτική ερημιά του σήμερα. Αυτός φαίνεται να είναι ο Ούλοφ Πάλμε. Είναι ιδιαίτερα συγκλονιστική η διαπίστωση για τον Πάλμε και αποτελεί αποκαλυπτικό της συγκεκροτημένης προσωπικότητάς του το κείμενο. Αγγίζει, φαίνεται, την ουσία των πραγμάτων. Διασωγραφίζει τον οραματιστή και πραγματιστή πολιτικό, ο οποίος, όπως γνωρίζουμε, αποτελεί μειοψηφία ή δισεύρετη αξία σε αυτόν τον πολυκύμαντο χώρο. Η διαπίστωση υποστηρίζει πως ο Πάλμε, σαν οραματιστής και πολιτικός αρχών, πάτησε το γκάζι και έβαλε τη μεγάλη ταχύτητα χωρίς τη σκέψη να πατήσει φρένο. Μέσα σε μια βαριά ατμόσφαιρα που υπάρχει για τους πολιτικούς και την πολιτική που διακίνησαν σε αυτόν τον τόπο και γενικότερα στον κόσμο, ελπιδοφόρο στοιχείο αναδύεται ο λόγος του Ούλοφ Πάλμε. Λόγος εμψυχωτικός και αναστάσιμος σε μια κοινωνία και κοινότητα που αστοχίες, λάθη και πάθη τη γονάτισαν. Αν η πολιτική αφαιθεί στους πολιτικούς, η πολιτική πεθαίνει
και η κοινωνία μένει μετέωρη. Αν σταματήσουμε να είμαστε οραματιστές, χάνεται η ηθική και η ιδεολογική μας δύναμη, λέει ο Πάλμε. Ας μην ξεχνάμε βέβαια πως η ηθική δύναμη δεν είναι εγκεφαλικό απόκτημα ή πολιτική αξία. Κυρίως είναι δύναμη καρδιάς, γιατί είναι πνευματική αξία. Ο Ούλοφ Πάλμε, κινούμενος σε αυτά τα πνευματικώς και ανθρωποκεντρικώς φλεγόμενα υψίπεδα, άφησε διαθήκη διαχρονικής αντοχής και διαρκώς επίκαιρου βεληνεκούς. Διαθήκη πολιτικής ευθύνης, ήρεμου λόγου, ήμερης κατάθεσης, ελευθερογόνου και ειρηνοφόρου πνοής. Στο παρουσιαζόμενο σήμερα έργο, ο αξιότιμος και αξιόλογος συγγραφέας παρακολουθεί διακριτικά και εύστοχα, με ρεαλισμό και συμπάθεια, με πιστότητα και πληρότητα, την εξελικτική πορεία και τον παρεμβατικό πολιτικό λόγο του Ούλοφ Πάλμε. Με σεβασμό καταγράφει τον κυματισμό του, με ειλικρίνεια σημειώνει τους κραδασμούς του, με σταθερότητα αρχών και φιλαλήθεια επισημαίνει τους ισχυρούς παράγοντες ορίμανσης της προσωπικότητάς του που ανέτειλε σε ένα ομιχλώδη κοινωνικά, πολιτικά και διαπροσωπικά ορίζοντα για να δύσει κάτω από τον απέσιο βρυχυθμό ανθρωποφθόρων κραυγών. Επικαιροποιεί και αναδεικνύει το βιβλίο τον οραματιστή πολιτικό, τον άνθρω του μέτρου και των ορίων. Τον μετεωρίζει κατ' ενώπιον ενός κόσμου σύνθετου και συγχυσμένου που κατήντησε το δημιούργημά του, αυτόν που λέμε περισπούδαστο πολιτισμό, τον κατήντησε σπουδαστήριο δολοφονίας. Και αυτός, ο ταλέπορος άνθρωπος, καθημερινά επίμονα και επίπονα κρόζει κατά μεσής των εφιαλτικών ερυπείων όπως το άγριο πουλί στον ερχομό της Θύελλας, για να καταντήσει τραγικό και αδύναμο πτηνό της κοινωνικής ερήμου. Χαιρόμαστε για την έκδοση του βιβλίου. Συγχαίρουμε ταπεινά τον αγαπητό αδελφό και φίλο συγγραφέα. Ευχόμαστε με την πνοή της χάριτος του Θεού να πλοηγήσει και άλλα τέτοια βιβλία στις έντρομα υπάρχουσες και αδύναμα παραπορευόμενες κοινωνίες των ανθρώπων. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε θερμά. Και στη συνέχεια η κυρία Φωτεινή Καραλαπίδου λόγωθε διαβάσει μήνυμα του πρώην Υπουργού Εξωτερικών της Σουηδίας και Προέδρου του Ιδρύματος Ούλοφ Πάλμε, κυρίου Πιέρ Σορί. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στην απόψινή βραδιά για την παρουσίαση του βιβλίου του Γιώργου Λογοθέτη, μια βραδιά μνήμης στον μεγάλο ηγέτη της Σουηδίας και όχι μόνο. Θα ήθελα πριν την επιστολή που μας είπε ο κ. Γεωργάκης ότι θα σας διαβάσω του Πιέρ Σορί, επιτρέψτε μου να καλωσορίσω στη Λευκάδα την φίλη Σουηδό Δήμαρχο, που είναι εδώ μαζί μας, από την αδελφοποιημένη πόλη της Σουηδίας Έμα Μπόντα, την Ann-Marie Fagerström. Είναι ευτυχής η συγκυρία που η Ann-Marie είναι μαζί μας. Θα την καλέσουμε αργότερα στο βήμα. Δύο κουβέντες στα σουηδικά, γιατί μιλάμε εδώ και ίσως δεν μας καταλαβαίνει. Μας πιάνει όμως με την ψυχή της. Cher Ann-Marie, ο καλαβένερ φρον Σβέριε. Der Sturera atraer με ως den Ακβέλ. Ακβέλ, so wie ska hedra ert Land Sverige o des främste Politiker och Visionär Olof Palme. Αγαπητή Ann-Marie, και φίλοι μας από τη Σουηδία, είναι μεγάλη τιμή που είστε μαζί μας στη σημερινή εκδήλωση. Μια εκδήλωση που στόχο έχει να τιμήσει τη φίλη χώρα Σουηδία, την αδελφοποιημένη με τη Λευκάδα πόλη σας, την Έμα Μπόντα, και τον μεγάλο Σουηδό πολιτικό και οραματιστή Ούλοφ Πάλμε.
Θα ήθελα εν συντομία να σας διαβάσω την επιστολή του Πιέρ Σορί, ο οποίος ήταν πρώην Υπουργός Εξωτερικών της Σουηδίας και όχι μόνο. Σήμερα είναι πρόεδρος στο Ίδρυμα Ούλοφ Πάλμε. Και οφείλω να πω ότι το βιβλίο εκδόθηκε και με την χορηγία του Ιδρύματος Ούλοφ Πάλμε. Ήταν πολύ μεγάλη τιμή για μας. Λέει λοιπόν ο κύριος Σορί, φίλοι και φίλες, από τη Στοκχόλμη και το Ίδρυμα Ούλοφ Πάλμε σας στέλνουμε θερμούς χαιρετισμούς και ένα μεγάλο ευχαριστώ για την πρωτοβουλία σας να τιμήσετε τη μνήμη του Ούλοφ. Πριν λίγο διάστημα είχα την τιμή να μιλήσω για τον Πάλμε και τη σχέση του με την Ελλάδα στην παρουσίαση του βιβλίου στην Αθήνα, μαζί με εκπροσώπους από ελληνικά κόμματα και τον αντιπρόεδρο της Βουλής των Ελλήνων. Ήταν μια μοναδική εμπειρία όταν συνειδητοποίησα ότι η μνήμη του Ούλοφ Πάλμε παραμένει πάντα ζωντανή στην Ελλάδα, τη χώρα όπου ο Πάλμε είχε πολλούς φίλους και συνήθιζε να επισκέπτεται συχνά. Γι' αυτό θα ήθελα πολύ να βρίσκομαι μαζί σας με την Δήμαρχο Αν Μαρή Φάγκελστρομ και τους συνεργάτες της στο πανέμορφο νησί της Λευκάδας, την ιδιαίτερη πατρίδα του Γιώργου. Ο ίδιος είχα την τύχη να είμαι ένας από τους πιο στενούς συνεργάτες του Ούλοφ Πάλμε. Τώρα, με την έκδοση του βιβλίου στην Ελλάδα, μου δίνεται η δυνατότητα να αναφέρω τα κύρια στοιχεία που έκαναν τον Πάλμε μοναδικό. Ήταν η ειλικρίνεια, ο συνεπής πολιτικός λόγος και το πάθος του για ειρήνη και ελευθερία. Σήμερα το έργο και οι αρχές του Ούλοφ Πάλμε αποκτούν μία δυναμική και μας βοηθάνε να αντιμετωπίσουμε την κρίση. Είμαι βέβαιος ότι το βιβλίο του Γιώργου Λογοθέτη θα συμβάλλει στην προσπάθεια για ένα δημιουργικό διάλογο στην Ελλάδα. Είμαι επίσης βέβαιος ότι η Ελλάδα θα ξεπεράσει την κρίση. Όπως στην περίοδο της δικτατορίας, όταν με τον Γιώργο και τους άλλους Έλληνες που βρέθηκαν στη Σουηδία και με τον Ούλοφ Πάλμε στην πρώτη γραμμή, συνεργαστήκαμε στον κοινό αγώνα για τη δημοκρατία στην Ελλάδα. Σας εύχομαι καλή επιτυχία στην εκδήλωση, με θερμούς χαιρετισμούς από τη Στοκχόλμη, Πιέρ Σορί, πρόεδρος του Ιδρύματος Ούλοφ Πάλμε. Θα ήθελα να σας διαβάσω μια μαρτυρία ενός Σουηδού για τον Πάλμε. Καταγράφεται στο βιβλίο. Όταν αυτό το παιδί, 15 ετών τότε, συγκλονίστηκε από τη δολοφονία του Πρωθυπουργού. Τίτλος στο κεφάλαιο μέσα που αναφέρεται αυτή η επιστολή στο βιβλίο του Γιώργου Λογοθέτη λέγεται «Η κληρονομιά του Πάλμε». Στις 26 Φεβρουαρίου 1986 ήμουν 15 ετών. Ξύπνησα και άκουσα τα νέα για τη δολοφονία του Πάλμε. Στην κουζίνα ο πατέρας μου έκλαιγε ασταμάτητα. Δεν τον είχα ξαναδεί να κλαίει και προσπάθησα να τον βοηθήσω να συνέλθει. Στο τέλος κλαίγαμε και οι δυο μαζί. Στο κέντρο της Στοκχόλμης χιλιάδες άνθρωποι κατέβηκαν για να καταθέσουν λουλούδια. Ανάμεσά τους πολλοί μετανάστες με δάκρυα στα μάτια, σαν να είχαν χάσει τον δικό τους άνθρωπο. Και τότε συνειδητοποίησα αυτό που ο Πάλμε προσπαθούσε να μεταδώσει όλη του τη ζωή. Το συνέστημα της αλληλεγγύης, της αλληλοκατανόησης, της συνεργασίας. Αυτό που ο Πάλμε επεδίωκε όλη του τη ζωή, την αλληλεγγύη. Ανεξάρτητα από το αν κάποιος είναι Σουηδός ή μετανάστης, αν είναι φτωχός ή πλούσιος, αν είναι άνδρας ή γυναίκα. Τα χρόνια πέρασαν, αλλά για μένα και χιλιάδες άλλους νέους που αναζητούμε πρότυπα ζωής, ο Πάλμε είναι εκεί και μας οδηγεί. Με τον απλό τρόπο ζωής του,
με τις καινοτόμες ιδέες του και τα οράματά του για ένα καλύτερο μέλλον. Υπογραφή Γιούχαν Βέστερχολμ. Παρακαλώ τον κύριο Γεωργάκη. Ευχαριστούμε την κυρία Καρταμπίδου, η οποία θα μας παρουσιάσει συνέχεια για το περιεχόμενο του βιβλίου διάφορα αποσπάσματα. Πρώτα όμως θα δώσουμε το λόγο στον κύριο Παναγιώτη Καβαδά, πρώην Περιφερειάρχη και πρώην Βουλευτή, έναν αγαπητό Λευκαδίτη, τον οποίο τον καλούμε στο βήμα. Δεν σημάδατε, παρόλο που δεν σας βλέπω γιατί πέφτουν τα φώτα πάνω μου. Κυρίες και κύριοι, ο Γιώργος Λογοθέτης μας έχει συνηθίσει να μας ευνηδιάζει ευχάριστα πάντα, τουλάχιστον εμένα, με διάφορες πρωτοβουλίες που παίρνει. Όταν ήμουν περιφερειάρχης στην Πάτρα, παρουσίασε μια πολύ μεγάλη, είχε μια πολύ μεγάλη πρωτοβουλία να τιμήσει τον Θεοδωράκη και έγινε μια μεγάλη εκδήλωση που συμμετείχε σύσσωμη η κοινωνία της Πάτρας και έμεινε αλυσμόνητη. Στη συνέχεια μας ευνηδίασε βέβαια με όλη τη σταδιοδρομία του, με το ότι έγινε δήμαρχος στο Δήμο Απολλωνίων και αυτό ήταν ένα ξάφνιασμα. Και τέλος με τα διάφορα άλλα και τελικά με το βιβλίο αυτό, το υπέροχο βιβλίο που έβγαλε για τον Ούλοφ Πάλμε. Εκείνο που είναι για μένα σπουδαίο στο βιβλίο αυτό είναι ότι ο ίδιος ο συγγραφέας περιγράφει αυτά που έζησε. Δεν δανείζεται γνώμες τρίτων, ούτε μας παραπέμπει σε κάποια δημοσιεύματα εφημερίδων. Τα ζει ο ίδιος και αυτό το κάνει να είναι πολύ ελκυστικό. Το πήρα το βιβλίο στα χέρια μου, μου εστάλει, από τον ίδιο ίσως. Δυστυχώς μου εστάλει σε μία περίοδο που το λέω και λυπάμαι που το λέω, βρίσκομαι σε μία περίοδο ας πούμε πνευματικού ευνουχισμού. Δεν θέλω να διαβάζω τίποτα. Λίγο εφημερίδες και έτσι επιπόλαια. Πήρα το βιβλίο με σκοπό να το ξεφυλίσω. Μόλις όμως άρχισα να το διαβάζω, με έκανε να το τελειώσω ολόκληρο, γιατί πραγματικά ήταν πολύ ελκυστικό και πολύ ενδιαφέροντα αυτά που έγραφε. Το τελείωσα όλο, το διάβασα όλο το βιβλίο. Σε αυτή την εποχή που εγώ δεν διαβάζω. Λυπάμαι που το λέω. Πέραν του χαρακτήρα αυτό που λέω, ότι έχει την άμεση περιγραφή του συγγραφέα χωρίς τη βοήθεια τρίτου ή δημοσιευμάτων, είναι ένα βιβλίο, θα φανεί λίγο έτσι φτηνό αυτό που λέω, αλλά για μένα είναι ουσιαστικό. Είναι ένα βιβλίο με πάρα πολύ καλή έκδοση, εμφάνιση, τα γράμματά του είναι μεγάλα, μπορείτε να διαβάσει εύκολα. Έχει φωτογραφίες, δεν είναι ένα βιβλίο δύσκολο που σε αποθεί. Πέραν του περιεχομένου του, το οποίο δεν είναι μόνο περιγραφικό, περιγράφει γεγονότα, αλλά αφήνει και βαθιά νοήματα, αφήνει μηνύματα. Αυτό είναι το σημαντικό σε αυτό το βιβλίο, ότι αφήνει σημαντικά μηνύματα. Αναφέρεται στο έργο του Ούλοφ Πάλμε. Βέβαια, θα είναι πολλοί, ίσως λίγοι, που δεν συμφωνούν, έχουν διαφωνία για κάποια από αυτά που υποστήριζε που έκανε ο Ούλοφ Πάλμε. Αλλά πιστεύω ότι σύσσωμοι οι πάντες όλοι συμφωνούν ότι ο Ούλοφ Πάλμε ήταν ένας πολιτικός μεγάλου βεληνικούς, διεθνούς βεληνικούς, παγκοσμίου βεληνικούς, ο οποίος είχε μεγάλη προσφορά για την παγκόσμια ειρήνη, για την ισότητα, πολέμησε εναντίον των διδακτορικών καθεστώτων και αυτό τον έκανε πολύ φιλικό σε εμάς που είχαμε τότε την Χούντα των Συνταγματαρχών και πόλο έλξης. Το έργο του είναι μεγάλο και στην Σουηδία όταν άσκησε την Πρωθυπουργία έκανε μεγάλες μεταρρυθμίσεις, σημαντικές, έκανε την επικουρική σύνταξη που ήταν πολύ σημαντικό βοήθημα σε αυτούς τους μη έχοντας, έκανε κάτι πολύ σημαντικό, συνέδεσε την εργασία με την παιδεία. Η εργασία δηλαδή να έχει σχέση με την παιδεία, να μην σπουδάζει κάποιος και μετά δεν έχει ένα επάγγελμα. Τον αιωνόβιο φοιτητή τον έβγαλε στην άκρη. Έκανε πάρα πολλά σημαντικά, για τα οποία βέβαια θα μιλήσουν ίσως ο ίδιος ο κ. Λογοθέτης ή ακούσαμε και διάφορα από την προβολή που έγινε.
Εγώ δεν θα αναφερθώ άλλο στον Ουλφ Πάλμε. Ήθελα να πω δύο λόγια μόνο για τον συγγραφέα του βιβλίου αυτού. Και εδώ έχω να σας πω ότι είμαι από αυτούς που δεν μ' αρέσουν οι φιλοχρονήσεις, ούτε να τις δέχομαι ούτε να τις δίνω. Και μάλιστα είναι απογοητευτικό, θα έλεγα γελίο, όταν κάνεις φιλοχρονήσεις ή δέχεσαι, όταν είναι εμφανές ότι αυτά που λες ή παίρνεις δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Έχοντας λοιπόν υπόψη μου αυτό και πλήρως συμβατώ με αυτά που πιστεύω, θέλω να πω ότι ο Γιώργος Λογοθέτης, το αγροτόπεδο, ο μαθητής, ο φοιτητής, ο μετανάστης, στη συνέχεια ο λόγιος, ο συγγραφέας, ο δήμαρχος, αποτελεί μια προσωπικότητα για τη Λευκάδα και για τα δεδομένα τα δικά μας, αλλά και πέραν αυτών. Εγώ τον γνώρισα όπως γνώριζα όλους τους συντοπίτες μας και εσάς μαθητή της γυναίκας μου κάτι παραπάνω. Έζησα μερικές στιγμές το όμως και κατάλαβα ότι είναι κάτι παραπάνω. Είναι ο ρομαντιστής, έχει κάποιες ιδέες σοβαρές, έχει κάποια πεποίθηση, κάποια αρχές σταθερές και πίστευα ότι αν παρέμενε δήμαρχος στο Δήμο Πρωνίων, βέβαια δεν γινόταν λόγω του νόμου και τα λοιπά, εντάξει, λέω θεωρητικά, θα προσέφερε με το όραμά του μεγάλη υπηρεσία στην περιοχή. Με τον Γιώργο δεν έχουμε καμία συνάφεια πολιτική, ούτε με ψήφισε ποτέ, ούτε τον υποστήριξα πολιτικά. Δεν έχουμε μια ιδεολογία, τα ίδια πιστεύω. Αν και σήμερα όλα αυτά έχουν αυλυνθεί, έχουν μπερδευτεί, έχουν ανακατευθεί. Δεν ξέρει ποιος είναι και ποιος δεν είναι. Πιστεύω όμως ότι οι γιο σκεπτόμενοι πολίτες και πολιτικοί κάπου συναντώνται σε κάποιες βασικές αρχές. Πιστεύω ότι έχουμε συναντηθεί νοερά και έχουμε συμφωνήσει με τον Γιώργο τον Λογοθέτη σε κάποιες βασικές αρχές που είναι η εντιμότητα, η προσφορά και η ανιδιοτέλεια. Και βέβαια και οι δύο πιστεύουμε ότι η πολιτική είναι θέση αρχών και γι' αυτό απέχουμε προς το παρόν. Ευχαριστώ, Γιώργο. Ευχαριστούμε τον κύριο Παναγιώτη Καβαδά. Και τώρα η Φωτεινή θα μας παρουσιάσει ένα πολύ σημαντικό φίλο της Λευκάδος, που όπως και ο συγγραφέας Γιώργος Λογοθέτης γνώρισαν από κοντά τον Ουλφ Πάλμε. Ο φίλος της Λευκάδας που ανέφερε ο Ηλίας είναι ένας από τους πιο σημαντικούς Έλληνες της Διασποράς. Κατάγεται από το γειτονικό Αγρίνιο και ταξίδεψε στη Σουηδία αρχές της δεκαετίας του 60, την ίδια περίοδο που ταξίδεψε και ο Γιώργος Λογοθέτης. Μέσα σε λίγα χρόνια και μετά από πολύ σκληρή δουλειά κατάφερε να δημιουργήσει ένα από τα τρία μεγαλύτερα ταξιδιωτικά γραφεία της Σκανδιναβίας. Είναι ο ιδρυτής του Apollo Resort, πολύ γνωστό σε όλους που ασχολούνται με τον τουρισμό στη Λευκάδα. Είναι ο κύριος Φώτης Κοστούλας. Είναι εδώ ανάμεσά μας. Έτσι, μέσα σε λίγα χρόνια, με το Apollo Resort, εκατοντάδες χιλιάδες Σκανδιναβοί ταξίδεψαν στη Λευκάδα. Θα παρακαλέσω πολύ τον κύριο Κοστούλα που μας έκανε τη τιμή και ταξίδεψε από το Αγρίνιο και ήρθε εδώ. Από την Αθήνα, συγγνώμη, από την Αθήνα ήρθες, Φώτη μου, να έρθεις στο Βήμα να μας πει δύο κουβέντες. Καλησπέρα σας. Αυτά είναι τα φώτα της δημοσιότητας που λένε, που δεν σε αφήνουν να δεις. Όχι, τα δικά μας. Τις οικογένειες. Αχ, μου αρέσει να βλέπω τον κόσμο όταν μιλάω. Καλησπέρα σας. Hey, Γουκφέλ. Δεν θα μιλήσω τόσο πολύ για τον Ουλφ Πάλμε, γιατί έχουν υποθεί από ανθρώπους που πραγματικά ξέρουν, τον έχουν γνωρίσει, τον ξέρανε, έχουν διαβάσει την πολιτική του, τη φιλοσοφία του. Αλλά θα μιλήσω περισσότερο για τον συγγραφέα, για τον Γιώργο, τον λογοθέτη. Πριν όμως φτάσω σε αυτό, αυτό που διαβάζοντας το βιβλίο με συγκίνησε περισσότερο είναι μια αντίδραση την οποία την έζησα κι εγώ σε ένα μεγάλο βαθμό και είναι της Φωτεινής η αντίδραση το πρωινό εκείνο την 1η του Μάρτη όταν ξυπνήσαμε και ανοίξαμε τις εφημερίδες και διαβάσαμε αυτούς τους μεγάλους τίτλους ότι ο Ουλφ Πάλμε είναι νεκρός.
δολοφονημένος. Τότε είπε η Φωτεινή κάτι το οποίο πιστεύω το νιώσαμε όλοι οι μετανάστες εκεί στη Σουηδία. Και τώρα τι κάνουμε? Όσο και αν φαίνεται τώρα αυτό μακρινό και απόμακρο για μας που ζούσαμε σε εκείνη την εποχή και σε εκείνη τη συγκεκριμένη κοινωνία, με όλες αυτές τις ευκολίες ή δυσκολίες ή καταστάσεις που ζούσαμε, και μάλιστα σε μια εποχή που μόλις είχαμε ξεφύγει από μια χούντα και προσπαθούσαμε να σταθούμε στα πόδια μας και πολιτικά εκεί στην Σουηδία, είχα μια παρόμοια στο σπίτι μου μια τέτοια εμπειρία. Και το πρωινό άνοιξα και εγώ την εφημερίδα, το διάβασα, κοίταξα πάνω την ημερομηνία, γυρίζω και λέω στη γυναίκα μου, η οποία τρώγαν πρωινό εκείνα μαζί με τα παιδιά, και λέω σήμερα τι 1η Απρίλη είναι. Με κοιτάζει και μου λέει όχι, 1η Μάρτη. Ανατρίχιασα και μου λέει τι έπαθες. Της λέω σκότωσαν τον Μπάρντε. Δεν το πίστευα, άρπαξε την εφημερίδα από τα χέρια μου, το διάβασε και μετά άρχισε να κλαίει με λυγμούς. Δεν μπορούσα να συγκρατήσω. Από κοντά κλαίγανε για τα παιδιά, βέβαια, μην ξέρω τι είναι. Μικρά ήταν 8 και 6 και ρωτούσαν συνεχώς τι συμβαίνει. Με παρέσυραν, μπορώ να πω, κλαίγαμε οικογενειακά. Κάποια στιγμή σταματάω και της λέω, εσύ γιατί κλαίς, δεν τον ψήφισες ποτέ? Λάθος έκφραση. Αγρίεψε, σταμάτησε να κλαίει και μου λέει, δεν καταλαβαίνεις. Αυτή δεν ήταν σφαίρα μόνο για έναν μεγάλο άνδρα. Ήταν σφαίρα που χτύπησε όλη τη Σουηδία. Αυτό το πράγμα με έκανε πραγματικά εκείνη τη στιγμή να νιώσω ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν πολύ μεγαλύτερος και πιο αναγνωρισμένος ακόμα και από αυτούς που δεν τον ψήφιζαν ή που ήταν και αντίθετοι ή και που εν πάση περιπτώσει δεν συμφωνούσαν με την πολιτική του. Σαν μια μικρή παρένθεση ήταν αυτό για να δείξω πως ένιωσαν εκείνη τη βραδιά και οι Σουηδοί, για τη γυναίκα μου τη Σουηδέζα, αλλά και όλοι εμείς οι μετανάστες τότε που πραγματικά νιώσαμε μια πραγματική ορφάνεια. Αυτή η έκφραση, αυτή η ερώτηση της Φωτεινής και τώρα εμείς τι κάνουμε, πέρασε από όλων τα μυαλά. Από όλων των μεταναστών, Έλληνας ήταν, Ιουγκοσλάβοι ήταν, Τουρκοί ήταν, δεν έχει σημασία. Όλοι μας λέγαμε και τώρα τι κάνουμε. Ήταν ο άνθρωπος αυτός, το ξέραμε, το διαβάζαμε, παρακολουθούσαμε, άσχετα αν ήμασταν ή όχι με την σοσιαλδημοκρατία, ξέραμε ότι αυτός ο άνθρωπος δουλεύει για να μας προστατεύσει και να μας κάνει, να μας οδηγήσει κάπου καλύτερα. Ό,τι και να πει κανείς για τον Πάλμε τόσα χρόνια μετά, νομίζω είναι χιλιοϊπωμένο. Εγώ σαν μετανάστης που από την πολιτική του ωφελήθηκα προσωπικά, και εγώ και μαζί με τους πολλούς άλλους, μπορώ να πω μόνο ότι να είναι καλά εκεί που είναι και να είναι η μνήμη του και να το θυμόμαστε, η μνήμη του αιώνια και να το θυμόμαστε όλοι μας, γιατί πραγματικά ήταν ένας πατέρας για πάρα πολλούς μετανάστες. Πέρα από αυτό να φύγουμε και να πάμε παραπέρα. Ο Γιώργος Σοργοθέτης. Εσείς εδώ στην Λευκάδα ίσως να τον ξέρετε σαν δήμαρχο, σαν δημοσιογράφο, σαν έναν από τους ανθρώπους εδώ που βοήθησαν πάντα για να στηρίξουν οτιδήποτε μπορεί να κάνει καλό και να φέρει καλό σε αυτό το νησί. Εγώ θα σας πω πώς τον ξέρουμε εμείς οι μετανάστες. Ο Γιώργος ήταν από τους πολύ γνωστούς ανθρώπους στη Σουηδία. Έχει κάνει μια απίστευτα καλή δουλειά
στη δημοσιογραφία, στην τηλεόραση. Μπορώ να πω ότι παρότι δεν τα πάω καλά με την τηλεόραση, ήταν ελάχιστα τα προγράμματα από τον Γιώργο, τα προγράμματα που δεν τα είδα, τα έβλεπα, τα παρακολουθούσαμε όλοι σχεδόν οι Έλληνες μετανάστες και ξέραμε, άσχετο αν ήταν για την Ελλάδα, πάρα πολλά ήταν που βοηθούσαν και τον τουρισμό αλλά και την επικοινωνία των Σουηδών με τους Έλληνες, ή αν ήταν και για Σουηδοί. Αυτά τα οποία έκανα για πολιτική, όπως έκανα με τον Ούλοφ για τους Σουηδούς, απευθυνόμενοι μόνο σε πελατεία σουηδική, θα το πει κανείς. Αυτό που θυμάμαι ήταν όλα καλοφτιαγμένα. Το λέγαμε και το ξαναλέγαμε. Κάποτε είχα και έναν στη δουλειά μου, έναν άλλον δημοσιογράφο, ο οποίος ήταν στην τηλεόραση και αυτός, τον Χρήστο τον Παπά, το θυμάσαι Γιώργο, που όταν έφυγε από τη τηλεόραση ήρθε και δούλευε μαζί μου. Και σε μια κουβέντα που κάναμε κάποτε και κάναμε λίγο αναλύσεις για το ποιοι δουλεύουν σωστά και καλά και βοηθάνε τον ελληνισμό εκεί στη Σουηδία, είχαμε τουλάχιστον την ίδια άποψη πάνω σε αυτό και λέγαμε ότι ο Γιώργος θα έπρεπε κανονικά να κατέβει στην Ελλάδα να μάθει και τους Έλληνες δημοσιογράφους να κάνουν σωστό ρεπορτάζ. Γιατί τα ρεπορτάζ του Γιώργου ήταν πραγματικά, δεν έλειπε τίποτα. Ήταν τόσο καλοφτιαγμένα, τόσο μελετημένα, τόσο στις λεπτομέρειες, τόσο απλά και κατανοητά, που πραγματικά ήταν για μας τους Έλληνες κάτι που όταν τον ακούγαμε και βλέπαμε τα ρεπορτάζ του και τη δουλειά του, μας έκανε περήφανος. Ο Γιώργος είχε μεγάλη αποδοχή από όλο τον ελληνισμό, πέρα από το σουηδικό, από τους Σουηδούς και το... και την πολιτική αλλά και την πολιτιστική Σουηδία. Πέρα από το ότι όλοι μαζί είχαμε τις αντιθέσεις μας, τα κόμματα τότε, εκείνο τον καιρό τρελαινόμασταν και τρέχαμε από εδώ και σε διάφορα κόμματα, αλλά ο Γιώργος ήταν αποδεικτός, αγαπητός και μπορώ να πω ότι καλύτερο ανταποκριτή για την Ελλάδα και ειδικότερα για τη Λευκάδα δεν βρήκαμε και δεν βρήκαμε μέχρι τώρα στη Σουηδία. Εκείνο τον καιρό, ήταν και αυτό μια από τις πρωτοβουλίες του Πάλμε, ξαφνικά βρέθηκαν οι μετανάστες να έχουν βήμα, να έχουν λόγο και να μπορούν να βλέπουμε Σάββατα και Κυριακές και τηλεόραση και να ακούμε και ράδιο. Επίσημο ράδιο από όλους τους σταθμούς και προγράμματα. Εκεί μέσα πραγματικά και για τους μετανάστες της δεύτερης γενιάς που ερχόταν ήταν ένα μεγάλο σχολείο. Και θυμάμαι τον Γιώργο που τον καμαρώναμε όλοι και μιλούσαμε για τον Γιώργο με τα καλύτερα λόγια και λέγαμε ότι άξιος για αυτό το οποίο παρουσιάζει εδώ σε αυτόν τον κόσμο και μεταξύ Σουηδών και μεταξύ Ελλήνων. Τον Γιώργο τον γνώρισα πολύ καθυστερημένα, πολύ αργά, θα πει κανείς. Μάλλον προς το τέλος, όταν μαζί με τη Φωτεινή αποφάσισαν να φύγουν για να γυρίσουν πίσω στην Ελλάδα. Εγώ είχα μπλέξει τότε με τις δουλειές και κάθε άλλο παρά είχα σκοπό να μετακομίσω ή να φύγω. Πώς τον γνώρισα? Κάτι που ίσως δεν το ξέρετε. Πριν από λίγο είπε η Φωτεινή ότι έφερνα πολύ κόσμο στη Λευκάδα. Πόσοι από εσάς ξέρετε ότι αυτός που με έκανε να ξεκινήσω να φέρνω ο κόσμος στην Ελλάδα ήταν ο Γιώργος ο Λογοθέτης, ο οποίος πραγματικά ήρθε κάποτε στο γραφείο, μου λέει γιατί δεν πας στη Λευκάδα. Λέω τώρα τη Λευκάδα, πλάκα μου κάνεις, αφού έχουμε Ρόδο, έχουμε Κώ, έχουμε Κρήτη, έχουμε 1002. Δεν ήθελα να του μιλήσω καθόλου. Ήμουνα και εμένα με τον συνεργάτη μου και τον συνεταίρο μου τότε, τον Γιώργο Θαγατζή. Το περάσαμε στον ντούκου. Ξαναήρθε. Πάμε κάτω στο νησί να το δείτε. Βέβαια, τότε εμείς με τα τερξίματα δεν είχαμε χρόνο, δεν είχαμε διάθεση. Λέγαμε τώρα Λευκάδα, τι είναι αυτό, άστο αρεσί τώρα. Είχαμε εκείνο τον καιρό πάρα πολλούς Έλληνες από τα διάφορα νησιά που ερχόταν και μας κάνανε προτάσεις διάφορα, δεν προλαβαίναμε να πάμε να τα δούμε όλα. Το χειρότερο είναι ότι η Λευκάδα είναι δίπλα στο Αγρίνιο. Εγώ δεν είχα καταφέρει να έρθω ποτέ μου στη Λευκάδα, παρότι μεγάλωσα στο Αγρίνιο.
και δεν την ήξερα. Και έλεγα εντάξει, τώρα τι είναι Λευκάδα. Οι πληροφορίες μου μεταξύ γνωστών και τα λοιπά. Έλεγα εντάξει, μωρέ, καλό είναι το νησί. Εντάξει, αλλά βέβαια κόσμος που δεν ήξερε ούτε από. Ούτε να εκτιμήσει, ούτε να δει αν υπάρχουν προοπτικές για τουρισμό. Ευτυχώς που ο Γιώργος δεν το βάζει εύκολα κάτω. Δεν ξέρω πόσες φορές ήρθε. Και τελικά μια ωραία μέρα έρχεται και μου λέει «Θα κατέβω μια μέρα κάτω στη Λευκάδα μαζί να σε γυρίζω για να δεις και θα καταλάβεις και θα δεις ότι θα σου αρέσει και θα κατεβάσεις κόσμο». Να μην του χαλάσω το χατήρι, του λέω εντάξει κάποια στιγμή να το κάνουμε, μην βιάζεσαι κιόλα. Και μου φέρνει και βιντεοκασέτες, θυμάσαι, τα οποία μου λέει θα δεις αυτά και θα καταλάβεις. Αν το θυμάσαι, οι βιντεοκασέτες αυτές είχε φορκλωρικά, είχε κάτι χορευτικά από εδώ λευκαδίτες που χόρευαν παραδοσιακούς χορούς. Τις είδα και λέω τώρα τι λέει αυτός ο άνθρωπος. Τόσο άσχημο το σύνδεμα τον τουρισμό. Τι να κάνει να έρθει, κατέβει τώρα ο Σουηδός κάτω να βλέπει τραγούδι, να χορεύουν τώρα παραδοσιακά. Δεν ήταν και πολύ ενθαρρυντικό αυτό. Αλλά επέμενα και μου λέει, αυτό απλώς είναι ένα δείγμα να δεις ότι εκεί στη Λευκάδα έχουμε και κουλτούρα. Δεν είμαστε κανένα χωριό. Έλα και θα δεις. Και τελικά, αφού το είχα υποσχεθεί, και συνήθως, όχι συνήθως, πάντα κρατάω τις υποσχέσεις, αναγκάστηκα να έρθω. Όταν αποφάσισα να έρθω στη Λευκάδα, βέβαια ήταν μέσω Αθήνας τότε, γιατί ήταν νωρίς στην σεζόν, δεν υπήρχαν τα τσάρτερ τα οποία ξεκίνησαν πολύ αργότερα. Εκεί συνάντησα, είχα έναν πράκτορα στην Αθήνα, έναν που με εκπροσωπούσε, το Γιάννη τον Καράλη. Πιστεύω όλοι το ξέρετε, ο πολύ αγαπημένος μου φίλος, έφυγε νωρίς. Κατέβηκα λοιπόν στην Αθήνα για να κάνω τις δουλειές μου εκεί και κάποια στιγμή του λέω, ρε Γιάννη, θέλω να πάω στη Λευκάδα, βοήθα μου να βγάλω ένα εισιτήριο. Μου λέει, στη Λευκάδα τι να κάνεις. Λέω, έχω υποσχεθεί σε κάποιον να πάω να δω λίγο εκεί πέρα, να δω αν μπορούμε να κάνουμε κάποιο πρόγραμμα. Και μου λέει, στη Λευκάδα έχω εγώ γραφείο. Τι κάνεις στη Λευκάδα, του λέω, με το γραφείο. Λέει, έχω, λέει, για τουρίστες. Λέει, έχω τουριστικό γραφείο. Μα τώρα σε αυτό το νησί, τώρα τι έχει η Λευκάδα, ρε αδερφέ, του λέω. Α, καλά, μου λέει, κάτσε, θα κλείσω εγώ τα εισιτήρια, πάμε παρέα αύριο. Έτσι ξεκίνησε. Ήρθα, με ενθουσίασε, μ' άρεσε όλη η περιοχή, οι παραλίες της, ο κόσμος της. Βρήκα κατευθείαν καλούς συνεργάτες, όπως το φίλο μου το Βαγγέλη εδώ. Το πω, πώς είναι Ευαγγέλη, έλα Ευαγγέλη. Λοιπόν, και άλλους καλούς και λέω, τουλάχιστον αφού μου αρέσει εμένα, θα αρέσει και στους Σουηδούς. Και έτσι ξεκινήσαμε. Αυτό για το φίλο μας τον Γιώργο, ο οποίος πέρα από ένας πολύ καλός δημοσιογράφος και ρεπόρτερ, πέρα από ότι έχει κάνει πάρα πολλά για τους Έλληνες της, τους μετανάστες της Σουηδίας, πέρα από το ότι έχει με τη δικιά του τη βούληση και το πείσμα φέρει σε επαφή πολλούς μεγάλους και άξιους άντρες από την Ελλάδα και από τη Σουηδία αντίστοιχα. Βλέπουμε για ένα παράδειγμα εδώ ότι αδελφοποίησε μια πόλη, την Εμαμπούντα, μια πόλη της Σουηδίας με τη Λευκάδα, πριν από πάρα πολλά χρόνια. Το θυμάμαι αυτό γιατί το γράφαν όλες οι εφημερίδες, είχε γίνει μεγάλο θέμα, όλοι οι Έλληνες το συζητούσαν και λέγαμε μπράβο του και χαλάλι του. Πέρα από αυτά που κάνει τώρα με το βιβλίο του που γράφει, πραγματικά αυτό που γράφει ο Γιώργος αυτή τη στιγμή είναι πραγματικά αυτό που είναι ο πιο κατάλληλος άνθρωπος για να γράψει. Γνώρισε τον Όλοφ, είναι καλός στο να γράφει, ασπάστηκε αυτά τα οποία έλεγε ο Όλοφ Πάλμε και ειδικά ό,τι αφορούσε εμάς τους μετανάστες, το έβαλε στο χαρτί και εύχομαι πραγματικά να το διαβάσουν πέρα από όσους θα το διαβάσουν εδώ και το λέω και σαν ευχή αλλά και σαν παράκληση, να φροντίσει ο Γιώργος να το δουν και οι Έλληνες της δεύτερης και της τρίτης γενιάς στη Σουηδία για να καταλάβουν πώς ζούσαμε εμείς
πώς παιδευτήκαμε, πώς τα καταφέραμε και να θυμούνται και τον Όλοφ Πάλμε, γιατί αυτός πραγματικά έφτιαξε με τη μεταναστευτική του πολιτική μεταξύ των άλλων, με τη μεταναστευτική του πολιτική πραγματικά έδωσε βάσεις για πάρα πολλούς από εμάς και τους Έλληνες αλλά και άλλους ξένους, αλλά με ενδιαφέρουν οι Έλληνες περισσότερο, να προκόψουν, να περάσουν καλά και να συνεχίσουν να περνάνε καλά. Ευχαριστώ τον φίλο τον Γιώργο και τη Φωτεινή και εύχομαι να πάνε όλα καλά και με το βιβλίο και με την παραπέρα καριέρα σου, γιατί όπως βλέπω δεν τα παρατάς, συνεχίζεις το βιολί βιολάκι όσο και να πας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε τον κύριο Κοστούλα και από όσο μαθαίνουμε οι επαγγελματίες της Λευκάδος έχουν τα σχέδιά τους για να τον τιμήσουν για όσα έχει προσφέρει στη Λευκάδα. Και τώρα ο λόγος στη Φωτεινή. Θα συνεχίσουμε γιατί θα σας διαβάσω πολύ λίγα βέβαια, γιατί άμεσα θα πούμε όλα. Δεν θα πάρετε το βιβλίο, πρέπει να το πάρετε, να το διαβάσετε. Για τις πολιτικές θέσεις του Όλοφ Πάλμε. Για την υλοποίηση των οραμάτων μας, αναζητάμε με συνέπεια κοινή δράση, λέει ο Όλοφ. Αναζητάμε συνεργασία με άλλες πολιτικές δυνάμεις, ανεξάρτητα αν δεν συμφωνούμε σε όλα. Και όπως έχουμε αποδείξει, είμαστε πάντα έτοιμοι να κάνουμε υποχωρήσεις προκειμένου να πετύχουμε στόχους που αφορούν το γενικό συμφέρον. Αυτό δεν σημαίνει ότι παρετούμαστε από τις σκληρές πολιτικές διαμάχες και τις πολιτικές συγκρούσεις. Ούτε ζητάμε από τους πολιτικούς μας αντιπάλους να καταθέσουν τα όπλα και να απαρνηθούν τις δικές τους πολιτικές ιδέες. Τους καλούμε να αναπτύξουν τα δικά τους επιχειρήματα, να ακούσουν τα δικά μας και μαζί να αφουγκραστούμε το αίτημα των πολιτών για όσο το δυνατό περισσότερη αλληλοκατανόηση και συνεργασία. Έτσι πορευτήκανε επί δεκαετίες οι προκάτοχοί μας και αυτό το δρόμο ακολουθούμε και εμείς. Για τον Πάλμε δεν αρκούσε να δηλώνει προοδευτικός ή σοσιαλιστής. Αυτό που είχε σημασία ήταν να αποδεικνύει στην πράξη την προοδευτικότητα των πολιτικών αποφάσεων μέσα από διαδικασίες διαλόγου και πειθούς. Η δημοκρατία για τον Πάλμε ήταν θέμα αρχών και η πολιτική με όμικρον γιώτα έπρεπε να αποτελούν παράδειγμα προς μίμηση. Και τώρα θα μου επιτρέψετε να καλέσω στο βήμα να πει δύο κουβέντες τον άνθρωπο που μαζί με τον Γιώργο τον λογοθέτη υλοποίησαν την ιδέα για την αδελφοποίηση της Λευκάδας με την πόλη Έμα Μπούντα. Είναι ο πρώην Δήμαρχος Λευκάδας, ο πρώην Νομάρχης και πρώην Βουλευτής, ο Σπύρος ο Μαργέλης. Ξέρω ότι είναι κάπου εκεί κάτω, ξέρω ότι δεν θέλει, θα έρθει όμως. Γιατί το ζητάω. Σπύρο. Σου οφείλει και η Σουηδία και η Λευκάδα και η Ελλάδα πολλά. Με εξέπληξε όπως καταλαβαίνετε. Δεν μου είχε πει ότι θα μου κάνει αυτή τη μεγάλη τιμή. Εγώ έτσι, εν πάση περιπτώσει, τον παίρνω σαν μεγάλη τιμή. Θέλω να πω ότι εγώ το καθήκον μου νιώθω ότι έκανε τότε και όλα αυτά τα χρόνια που ασχολήθηκα με τα κοινά εδώ στο μικρό μας τόπο, στη μικρή μας Λευκάδα. Νομίζω ότι, όπως υπόθηκε νωρίτερα, ότι όσοι πραγματικά αγαπάμε τον τόπο μας,
Όσοι πραγματικά δουλεύουμε με όραμα, οφείλουμε να υπηρετούμε αρχές. Οφείλουμε να βλέπουμε το δημόσιο συμφέρον πάνω από το προσωπικό συμφέρον. Οφείλουμε να σχεδιάζουμε το μέλλον του τόπου μας. Οφείλουμε να βλέπουμε το αύριο για τον τόπο μας. Οφείλουμε να έχουμε ανοιχτούς ορίζοντες και ανοιχτά μυαλά. Σε αυτές μου όλες τις ιδέες και τις προσπάθειες τότε είχα πολλούς ανθρώπους που με βοηθήσανε. Απευθύνθηκα άλλωστε και σε πολλούς ανθρώπους. Ταξίδεψα και πολλοί. Ένας από αυτούς τους ανθρώπους ήταν ο Γιώργος Λογοθέτης, με τον οποίο πολλές φορές είχαμε ανταλλάξει ιδέες και σκέψεις και πολλές φορές αυτές τις ιδέες και τις σκέψεις τις κάναμε πραγματικότητα. Μία τέτοια φορά ήταν όταν κουβεντιάσαμε για την αδελφοποίηση της Λευκάδας με την Εμαμπόντα. Οι αδελφοποιήσεις τότε δεν ήταν συνηθισμένες πράξεις. Τότε οι λαοί και οι χώρες και προφανώς οι μικροί τόποι όπως η Λευκάδα ήταν κλεισμένες στα σύνορά μας, κλεισμένοι στα καβούκια μας είμαστε όλοι. Λειτουργούσαμε φοβικά απέναντι σε ανοιχτά σύνορα και απέναντι σε νέες ιδέες. Εμείς όμως γρήγορα το αποφασίσαμε, το τολμήσαμε και νομίζω ότι με την πόλη της Εμαμπόντα δεν αδελφοποιηθήκαμε απλά έτσι τυπικά, αλλά δημιουργήσαμε μία σχέση, δημιουργήσαμε φιλίες ανάμεσα στους ανθρώπους εκεί και εδώ και χαίρομαι γιατί πάρα πολλές φορές άνθρωποι από την Εμαμπόντα, η δήμαρχος, ο αντιδήμαρχος, η δήμαρχος τώρα, έχουν έρθει στη Λευκάδα και το έχουν κάνει με αγάπη πραγματικά για αυτόν τον τόπο. Χαίρομαι γιατί με τον Γιώργο πολλές φορές κουβεντιάσαμε για την ανάπτυξη της Λευκάδας και πολλές φορές κουβεντιάσαμε τότε για αυτό που είπε ο Φώτης ο Κοστούλας, να δούμε πώς θα μπορέσουμε να φέρουμε κόσμο στη Λευκάδα. Και χαίρομαι γιατί ο Γιώργος Λογοθέτης πήρε τέτοιες πρωτοβουλίες και βοήθησε πραγματικά τον τόπο. Δεν θέλω να κουράσω. Θέλω να πω ότι αν τότε το οφείλαμε μια φορά, σήμερα στον κόσμο που ζούμε το οφείλουμε πάρα πολλές φορές να λειτουργούμε με ανοιχτούς ορίζοντες, να μην πιστεύουμε ότι ο τόπος μας είναι το κέντρο του κόσμου, αλλά ότι ο τόπος μας είναι ένα μικρό κομμάτι ενός μεγάλου κόσμου και σε αυτό το μεγάλο κόσμο θα πρέπει να ζήσουμε. Θα πρέπει να μην λειτουργούμε φοβικά, θα πρέπει να λειτουργούμε με ανοιχτό μυαλό και νομίζω ότι στο χέρι μας είναι πραγματικά τα πράγματα να πάνε καλύτερα. Αν αξιοποιήσουμε τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχει ο τόπος μας και η χώρα μας η Ελλάδα και η Λευκάδα μας έχει τεράστια συγκριτικά πλεονεκτήματα. Έχει τεράστιες δυνατότητες. Αν ασχοληθούμε με σχέδιο πραγματικά και με όραμα με αυτές τις δυνατότητες, αν δουλέψουμε, αν ενώσουμε τις δυνάμεις μας και αν συνεννοηθούμε, μίλησαν πολλές φορές για συνεννόηση και συνεργασία, νομίζω ότι πραγματικά μπορούμε να ξεπεράσουμε την κρίση και μπορούμε εύλογα, βάσιμα να προσδοκούμε καλύτερες μέρες για τον τόπο μας. Ευχαριστώ πολύ τον Γιώργο, τη Φωτεινή και ας θεωρηθεί και αυτή η δική μου σύντομη ανέλπιστη παρέμβαση έτσι μια απότηση φόρου τιμής στη μνήμη του Ούλοφ Πάλμε, αυτού του μεγάλου πολιτικού, του μεγάλου ανθρώπου. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Σπύρο Μαργέλη. Η εκδήλωση θα ολοκληρωθεί με τον Γιώργο Λογοθέτη και τη φίλη δήμαρχο από την Εμαμπόντα. Να πω μόνο δύο λόγια ότι ο Γιώργος Λογοθέτης ολοκλήρωσε τις σπουδές του στο Πανεπιστήμιο της Στοχόλμης και εργάστηκε 20 χρόνια στη Σουηδική Κρατική Τηλεόραση. Ως δημοσιογράφος γνώρισα από κοντά τον Ούλοφ Πάλμε και παρακολούθησε την πολιτική του πορεία και δράση. Εκτός από τη βιογραφία του Ούλοφ Πάλμε, έχει γράψει και τη βιογραφία του Μίκη Θεοδωράκη. Το καλό μας στο βήμα. Όπως καταλαβαίνετε, είμαι και εγώ πολύ συγκινημένος από την βραδιά, από την παρουσία σας. Γιατί? Διότι απόψε συναντήθηκα με πολύ καλούς φίλους και από τη Λευκάδα και εκτός Λευκάδας. Ο Παναγιώτης ο Καβαδάς με τίμησε και στην Πάτρα μια αξέχαστη βραδιά, ήταν όλη η πόλη εκεί. Ήταν πολύ μεγάλη τιμή, Παναγιώτη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο Φώτης ο Κοστούλας, ένας πολύ σημαντικός Έλληνας στη Σουηδία, ξεκίνησε και αυτός από το μηδέν. Έφτασε να έχει στείλει στη Λευκάδα, κρατήστε το νούμερο, υπολογίζουμε γύρω στους 450.000 τουρίστες από τη Σκανδιναβία. Και όχι μόνο αυτό,
Ήταν πολύ περισσότεροι, διότι ο Φώτης άνοιξε το δρόμο για όλες τις σκανδιναβικές χώρες. Νορβηγία, Δανία, Φιλανδία. Διότι όταν ξεκίνησε αυτός που ήταν από τα μεγαλύτερα, ένα από τα τρία μεγαλύτερα γραφεία, ακολούθησαν και οι άλλοι. Ήρθε ειδικά από την Αθήνα σήμερα για την εκδήλωση, θα φύγει αύριο, τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Η παρουσία του Φώτη μου δίνει την ευκαιρία να πω δύο κουβέντες για ένα πολύ μεγάλο Λευκαδίτη, άγνωστο στους περισσότερους. Δεν ξέρω αν μου το επιτρέπει, όμως εγώ παίρνω την πρωτοβουλία, είναι μαζί μας. Ένας Λευκαδίτης που ξεκίνησε όπως ο Φώτης πριν πολλά χρόνια. Ένα φτωχόπαιδο με τη γυναίκα του, από τη Λευκάδα, για να μεγαλουργήσει, να τιμήσει τη Λευκάδα και την Ελλάδα σε παγκόσμια κλίμακα στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Είναι ο Μιχάλης ο Χαλικιάς. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ που είναι μαζί μας και στη Φραντζέσκα και την οικογένεια. Έχω κάποια σχέδια για τον ίδιο και ελπίζω να τα υλοποιήσω στην πορεία. Εδώ τώρα θα μου επιτρέψετε να μιλήσω κι εγώ λίγο στα σουηδικά και να καλέσω την φίλη δήμαρχο από την Έμα Μπόντα στο Βήμα. Να τη γνωρίσετε κι εσείς. Θα μας διαβάσει ένα μήνυμα που έχει μαζί της και θα κλείσουμε την ωραία αυτή εκδήλωση πολύ σύντομα. Γεια, Αν Μαρία. Δεν είναι τίτα ακόμα χιτ. Βι τα καρδέι ότι ένα κολέγγερ την μάν σον κόμ τη Λευκάδα τεν στουρ έραφερος ο βι μπεχέβερ δέι ο βι μπεχέβερ ούλοφ Πάλμες αντά. Καλησπέρα. Thank you. Olof Palme är min politiska förebild. Hans livsgärning och det engagemang som han visade för människor är beundransvärt. Olofs kamp för de svaga i svenska samhället, såväl som i världen, bär jag med mig i mitt hjärta och i mitt vardagliga politiska arbete. Ο Ούλοφ Πάλμε ήταν και είναι και το δικό μου παράδειγμα προς μίμηση. Το έργο του και η προσφορά του είναι ανεκτίμητη. Στην καθημερινή μου ζωή προσπαθώ πάντα να υλοποιήσω τα δικά του οράματα για τους αδύνατους. Ούλοφ Πάλμες κάμπ φορ σολιδαριτέτ, αρβέτε, φρίχετ και ρετβίσα. Är lika aktuellt idag som tidigare. Därför blir jag både glad och stolt över den bok som Georgios Logofetis har lanserat och som har tagits emot på ett så fantastiskt vis här i Grekland. Ο αγώνας του Olof Palme για αλληλεγγύη, δικαίωμα στην εργασία και κοινωνική δικαιοσύνη είναι περισσότερο επίκαιρος σήμερα. Γι' αυτό αισθάνομαι ευτυχής και περήφανη για την πρωτοβουλία του Γιώργου και τον τρόπο που οι Έλληνες εκτιμούν αυτή την πρωτοβουλία με την έκδοση του βιβλίου. Jag läste en artikel att Georgios menar att Olofs sätt att vara och hans politik är vad som behövs i Grekland nu. Jag håller med Georgios. Olof Palmes sätt och politik behövs i hela vår värld och måste erövras varje dag. Διάβασα ένα άρθρο σε μια σουηδική εφημερίδα όπου αναφέρεται στην ανάγκη να διδαχτούμε όλοι από το έργο του Olof Palme και τις απόψεις του Γιώργου Λογοθέτη για τον Palme. Συμφωνώ μαζί του. Η ζωή του Palme και οι πολιτικές θέσεις του είναι ό,τι χρειάζεται σήμερα ο κόσμος. Tack och varm lycka till Lefkada, Grekland och till dig, Georgios Logofetis. Ένα θερμό ευχαριστώ στη Λευκάδα, στην Ελλάδα, στο Γιώργο
και σε όλους σας με τις καλύτερες ευχές μας. Εδώ μου δίνει ένα δωράκι, θα δούμε τι είναι, αλλά εγώ θα... Α, Κώστα Πόντα, μάλιστα. Η περιοχή του Δήμου Εμαμπόντα είναι περίφημη σε όλο τον κόσμο για τα κρίσταλα, αυτά τα περίφημα σουηδικά κρίσταλα της Κώστα Πόντα. Και εγώ θα της δώσω στην αγγλική έκδοση του βιβλίου μου για τον Μίκη Θοδωράκη, που ήταν προσωπικός φίλος του Ούλουφ Πάλμε, όπως είδατε. Γεια σκαγέ, μην πρεσέντιλ δέι, δε Μίκης Θοδωράκης μπούκομ χανς λίβο βέρκ, Μίκης βα Μίκη κουβέν με Ούλουφ Πάλμε. Σοφοντού λες αν χέλντελ ο Λευκάδα, ο Μίκης, ο Γκρέκλαν. Οκ. Είναι η αγγλική έκδοση, το βιβλίο έχει κυκλοφορήσει και στα κινέζικα. Για αυτούς που ενδιαφέρονται, υπάρχει εδώ, με τη νέα έκδοση, μπορεί να το πάρουν και με έκδοση 50%. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την φίλη μας από τη Σουηδία. Θα κλείσουμε λοιπόν την βραδιά με μια σύντομη δική μου παρέμβαση. Άλλωστε, όπως είπε και η Φωτεινή, το βιβλίο είναι εδώ για όλους σας και πιστεύω ότι όλοι θα το εκτιμήσουν. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι από τότε που ξέσπασε η οικονομική κρίση στην Ελλάδα, στο μυαλό μου κυριαρχούσε η εικόνα του Πάλμε και αποφάσισα να γράψω αυτό το βιβλίο για τη ζωή και το έργο του, με την πεποίθηση ότι οι αναγνώστες θα βρουν απαντήσεις σε πολλά ερωτήματα που αφορούν τα αίτια που οδήγησαν τη χώρα μας εκεί που την οδήγησαν. Όπως ακούσατε, είχα και εγώ τη μεγάλη τύχη να γνωρίσω τον Ούλουφ Πάλμε από κοντά και να ζήσω τις μεγάλες αλλαγές που πραγματοποιήθηκαν στη Σουηδία όταν ήταν πρωθυπουργός. Ο ίδιος ο Πάλμε, γόνος πολύ πλούσιας οικογένειας, διάλεξε το δικό του δρόμο και τη δική του φιλοσοφία για να υπηρετήσει τα μεγάλα ανθρώπινα ιδανικά. Ποια ήταν όμως τα βασικά στοιχεία της πολιτικής του? Πώς ένας ηγέτης μιας μικρής χώρας κατάφερε να συγκεντρώσει το σεβασμό όχι μόνο των πολιτικών του αντιπάλων, αλλά και των μεγάλων δυνάμεων όπως των Ηνωμένων Πολιτειών και της Σοβιετικής Ένωσης, παρά το γεγονός ότι και οι δύο υπερδυνάμεις βρέθηκαν στο στόχαστρο του Πάλμε για τον πόλεμο του Βιετνάμ και την εισβολή στη Τσεχοσλοβακία? Ποιο είναι τέλος το μήνυμα που εξακολουθεί να εκπέμπει η προσωπικότητα και η πολιτική δράση του Πάλμε και τι έχουν οι Έλληνες πολιτικοί και εμείς να διδαχτούν? Στα χρόνια που ο Πάλμε ήταν πρωθυπουργός, η Σουηδία βρέθηκε στο επίκεντρο της παγκόσμιας πολιτικής. Όμως, αν και απέκτησε παγκόσμια ακτινοβολία, παρέμεινε πάντα ο απλός Ούλουφ. Ο τρόπος της ζωής του έγινε πρότυπο για τον Σουηδό πολίτη. Ήταν ο σεμνός, ο ανιδιοτελής, ο τολμηρός, ο ανθρωπιστής και οραματιστής πολιτικός που με τη στάση του καθιέρωσε τον όρο «ο σουηδικός δρόμος προς τον σοσιαλισμό» με το τρίπτυχο «ελευθερία, ισότητα, συνεργασία». Οραματίστηκε και υλοποίησε μεγάλες κοινωνικές και οικονομικές μεταρρυθμίσεις που απέβλεπαν στη βελτίωση των συνθηκών διαβίωσης των φτωχότερων στρωμάτων του πληθυσμού. 27 χρόνια μετά την δολοφονία του, οι πολιτικές του θέσεις αποκτούν, όπως ακούσαμε, νέα δυναμική, ιδιαίτερα τις μέρες μας, που η πολιτική έχει χάσει τη σημασία που είχε την περίοδο που ζούσε ο Πάλμε. Αυτό που ζούμε σήμερα το είχε προβλέψει ο Πάλμε όταν προειδοποιούσε για τις επιπτώσεις που θα έχει η κοινωνία όταν η οικονομία της αγοράς λειτουργεί ανεξέλεγκτα. Και αξίζει εδώ να παραθέσουμε ένα μέρος από τις δηλώσεις που έκανε και αποδείχτηκαν προφητικές. «Το πολιτικό κατεστημένο», έλεγε, «εθελοτυφλή για όσα μπορούν να μας βρουν στο μέλλον. Αν δεν πάρουμε τώρα αναγκαία μέτρα, ο λογαριασμός που θα πρέπει να πληρώσουμε στο μέλλον θα είναι πολύ ακριβός». Ο γερουσιαστής Έντουαρντ Κένεντι,
αδελφός του δολοφονημένου Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών, ονόμασε τον Πάλμε προφήτη. Ο τότε Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, Περέζ Ξαβιέ Ντεγκουγιάρ, τόνιζε. Ο Ούλοφ Πάλμε προσωποποιούσε το υψηλότερο ιδανικό του χάρτη των Ηνωμένων Εθνών. Υπήρξε ένας ανυποχώρητος υπερασπιστής της παγκόσμιας ανθρώπινης αξίας και αξιοπρέπειας. Η Σουηδία έγινε συνώνυμη με τις αξίες της ειρηνικής σταθερότητας και του ανθρωπισμού και αυτό οφείλεται πολύ στον Ούλοφ Πάλμε. Ποια η σχέση του Πάλμε με την Ελλάδα? Μετά το θάνατό του, ένα από τα πιο συγκλονιστικά γεγονότα που κυριολεκτικά τάραξαν τη σουηδική κοινή γνώμη ήταν ένα μικρό βίντεο που ήρθε από την Κρήτη, ένα μικρό φιλμ και το χωριό Μοχός, όπου ο Πάλμε είχε δεθεί με τους απλούς ανθρώπους στις διακοπές του. Όταν η είδηση έφτασε στην Κρήτη για τη δολοφονία του, οι μυρολογίστρες του χωριού αυθόρμητα μαζεύτηκαν και έκλαιγαν επί ώρες για το χαμό του δικού τους ανθρώπου, όπως το θέλει η κρητική παράδοση. Και ήταν αυτές οι εικόνες από την Κρήτη που βοήθησαν τον απλό Σουηδό πολίτη να συνειδητοποιήσει τι έχασαν όχι μόνο οι Σουηδοί, αλλά όλοι οι καταπιεζόμενοι σε όλες τις γωνιές του πλανήτη. Τελειώνω με επίλογο μερικές φράσεις από τον Ούλοφ Πάλμε. Το κείμενο που ακολουθεί είναι μέρος από ομιλία, δική του ομιλία λίγο πριν από τη δολοφονία του. Έλεγε: «Πολλοί μας λένε πως οι ιδέες σήμερα είναι νεκρές. Και όμως, βρισκόμαστε ακόμα στην αρχή. Ο αγώνας για τις ιδέες θα πρέπει να είναι για τους σημερινούς νέους περισσότερο ελκυστικός και ωραίος παρά ποτέ. Γνωρίζουμε τις δυσκολίες και τα προβλήματα που έχουμε και έχουμε αίσθηση των δυνατοτήτων μας. Όμως προχωρούμε στο μέλλον με εργαλεία τη γνώση, την πίστη και το χρέος μας απέναντι σε αυτούς που έχουν αγωνιστεί όλη τους τη ζωή για τα μεγάλα οράματα, για τις γενιές που ακολουθούν. Το χρέος αυτό ποτέ δεν πρέπει να θεωρηθεί βαρύ, διότι η πολιτική είναι θέμα αρχών. Πολιτική σημαίνει να υλοποιείς τα οράματα». Σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστούμε θερμά το Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Λευκάδος, καθώς και όλους τους ομιλητές. Να σας ενημερώσουμε ότι ο συγγραφέας θα υπογράψει τα βιβλία στην είσοδο του θεάτρου. Σας ευχαριστούμε θερμά όλους. Thank you.
Θα κλείσει η μυρκιά. Η ώρα πάνει να μάθει.